καλημέρα και από εμάς. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε εδώ για να τηρήσουμε μια ξεχωριστή μορφή της ζωής μας. Έναν άνθρωπο που αν και συχνά μένει στη σκιά, είναι πάντα εκεί. Δυνατός, σταθερός, σιωπηλός. Αυτή η μέρα, για να είμαστε ειλικρινείς, πολύ την ξεχνάμε. Γιατί δεν συνοδεύεται από λουλούδια, σοκολατάκια ή ρομαντικά δείπνα. Δεν έχει το εφέ της γιορτής της μητέρας, δεν έχει καρτούλες, δεν έχει γκλίντερ. Ο πατέρας συνήθως παίρνει μια κάρτα με γραβάτα ή κατσαβίδι ή και τίποτα. Αλλά ξέρετε κάτι, σήμερα είναι για σας η μέρα. Για εσάς που λέτε δεν χρειάζεται να μου πάρετε τίποτα, αρκεί να είστε καλά. Αλλά χαμογελάτε πλατιά όταν βλέπετε το παιδί σας να σας έχει γράψει «Χρόνια πολλά μπαμπά» με λάθος ορθογραφία. Γιατί η αγάπη δεν χρειάζεται διορθωτικό. Ο πατέρας δεν είναι μόνο εκείνος που μας έφερε στη ζωή. Είναι ο άνθρωπος που μας έμαθε να κάνουμε ποδήλατο, που μας σήκωσε ψηλά όταν πέσαμε, που μας έδωσε θάρρος όταν φοβηθήκαμε. Είναι εκείνος που δούλεψε ακούραστα για να μην μας λείψει τίποτα, που μας δίδαξε τι σημαίνει αξία, τιμή και υπευθυνότητα. Όχι μόνο με λόγια, αλλά με το παράδειγμά του. Πολλές φορές ο ρόλος του πατέρα περνά απαρατήρητος. Δεν εκφράζεται πάντα με λόγια τα αισθήματά του, αλλά τα δείχνει με τις πράξεις του, με μια σφιχτή αγκαλιά, με ένα βλέμμα γεμάτο περηφάνεια, με την παρουσία του στις στιγμές που χρειαζόμαστε περισσότερο. Οι πατεράδες έχουν τον δικό τους και μοναδικό τρόπο αγάπης. Δεν θα σε ρωτήσουν πώς νιώθεις, θα σου πούν έφαγες τίποτα. Δεν θα σου δώσουν οδηγίες στο γης, θα σου φτιάξουν τη χαλασμένη μπρίζα. Δεν θα σε πάρουν αγκαλιά στον χώρο. Θα σου στείλω φωτογραφία από το πάνω και το κάτω. Με ένα λογαριασμό της ΔΕΗ για να θυμάσαι το φως που κλείνεις όταν φεύγεις από το δωμάτιο. Όπα. Τεχνικά προβλήματα. Πάνω είναι... Τεχνικά προβλήματα. Δεν πειράζει. Σήμερα λοιπόν που μιλάμε για τον πατέρα, για μας τις δύο που είμαστε αδελφές και είμαστε δίδυμες, ο πατέρας μας δεν ήταν απλώς ένας πατέρας. Ήταν ο Μενέλαος. Και δεν εννοώ ο μυθικός βασιλιάς της Σπάρτης, αν και καμιά φορά με τον τρόπο που έλεγε «Μην αφήσεις την πόρτα ανοιχτή, θα μπει όλο το ρεύμα του Αιγαίου», πίστευες πως είχε κάτι βασιλικό μέσα. Ο δικός μας Μενέλαος ήταν γιατρός. Και ως γιατρός δεν ήξερε μόνο να θεραπεύει σώματα, ήξερε να γιατρεύει ψυχές. Με μια κουβέντα του, έναν μορφασμό ή έστω εκείνο το γνωστό του «Έλα, μην κάνεις έτσι», κατάφερνε πάντα να μας κάνει να ηρεμήσουμε. Ήταν από τους γιατρούς που δεν κουβαλούσαν μόνο στην τσάντα τους πιεσόμετρα και στιθοσκόπια. Κουβαλούσαν αξίες, σεβασμό, ευθύνη και φυσικά το κλασικό «Γιατί δεν φοράς φανελάκι ή θα κρυώσεις», το οποίο κατά ένα μαγικό τρόπο ήταν και η απάντηση σε κάθε ασθένεια, από συνάχη μέχρι υπαρξιακή κρίση. Ο πατέρας μας δεν μιλούσε πολύ για τα συναισθήματά του. Ήταν από εκείνη τη γενιά που έδειχνε την αγάπη του αλλιώς. Πώς? Με πράξεις. Με το να έρχεται ξημερώματα από το νοσοκομείο, αλλά πριν κοιμηθεί να ελέγξει αν σκεπαστήκαμε. Με το να μας αφήνει το τελευταίο κομμάτι πίτας, ενώ δήλευε κατηγορηματικά ότι δεν του αρέσει η πίτα. Ο Μενέλαος είχε και χιούμορ, ιδιαίτερο κάπως, αλλά επιστημονικό. Όταν παραδείγματος χάρη μου έλεγε να φάω το σπανάκι γιατί έχει σίδερο, δεν φανταζόμουν ότι θα ακολουθούσε ανάλυση για την ατμοσφαιρίνη. Στην εφηβεία, όταν του έλεγα ότι πονάει η καρδιά μου από ερωτική απογοήτευση, με κοιτούσε με το στεθοσκόπιο και μου έλεγε «Κλινικά η καρδιά σου είναι μια χαρά. Τα υπόλοιπα είναι άλλης ειδικότητας». Δεν ήταν τέλειος. Κανένας πατέρας δεν είναι, αλλά ήταν παρόν. Και όταν είσαι παιδί, το πιο σημαντικό πράγμα είναι να ξέρεις πως ό,τι και αν συμβεί, υπάρχει κάποιος εκεί. Με το Μενέλαο στο σπίτι φυσικά ούτε ο λόγος δεν πάνω από το σχολείο. Με εξέταζε πρωί-πρωί και αφού καταλάβαινε ότι απλώς δεν ήθελα να πάω σχολείο, μου έλεγε «Δεν έχεις τίποτε απολύτως. Αλλά αν θέλεις, κάτσε να ξεκουραστείς». Ωραία. Πάμε. Πούμε ένα τραγουδάκι τώρα.
συνεχίσω για τον πατέρα μου. Ο δικός μας ο πατέρας ήταν ένας άνθρωπος που δεν πετούσε τίποτε ποτέ. Κυριολεκτικά τίποτε. Αν κάποια στιγμή βλέπαμε ένα κουτί με πολλά καλώδια, βίδες, μανταλάκια, μπαταρίες από το 2000 και πριν και ένα παλιό κινητό που δεν ανοίγει, μας έλεγε μην τα πετάξετε, είναι χρήσιμα. Όταν τον ρώτησα μια φορά, γιατί κρατάς 3 τηλεχειρισμούς που δεν λειτουργούν, μου είπε, μπορεί να πάρουμε άλλη τηλεόραση ίδια κάποτε. Αυτός είναι λοιπόν ο μπαμπάς. Έχει μια λογική που μόνο οι ίδιοι καταλαβαίνουν. Μπορούν να φτιάξουν κάτι με μονοτική, σπάγκο και ένα θα δούμε πώς θα πάει και το εντυπωσιακό τελικά δουλεύει. Ο πατέρας μου δεν μιλούσε πολύ. Ήταν από τους ανθρώπους που μετρούσαν τις λέξεις τους. Και όταν θα μιλούσε θα το κάνει με ένα απλό τρόφαλα που έμενε. Κάποια φορά του είπα, μπαμπά, είμαι πολύ αγχωμένη, δεν ξέρω τι να κάνω. Και μου απάντησε, άμα μπορείς να το φτιάξεις, φτιάξ' το. Άμα δεν μπορείς, άστο. Και σε νοιάζει, σαν δηλαδή ένα Σοκράτης, αλλά με παντόφλα και φανέλα. Και η αγαπημένη του φράση, όλα περνάνε, αλλά εσύ μείνε σταθερός. Τώρα θα σας πούμε ένα τραγούδι που το τραγουδούσε ο πατέρας μας σε εμάς τις δύο, όταν ήμασταν μικρά. Και το αγαπάμε πολύ και οι δύο. Πάρε, ναι. Ένα λεπτό. Oh
Θέλετε να δείτε λοιπόν πότε λυγίζει ένας πατέρας? Όχι όταν πληρώνει την ασφάλεια του αυτοκινήτου, αλλά όταν σε βλέπει να πετυχαίνεις, να γελάς και να προχωράς. Ο δικός μας πατέρας δεν έκλεψε ούτε μια φορά μπροστά μας, μέχρι που μας είδε να αποφυτούμε. Και τότε είπε μία μόνο λέξη: μπράβο. Αλλά η φωνή του έσπασε. Και αυτή η μικρή ρογμή στην πατρική πανοπλία ήταν από τις πιο δυνατές στιγμές της ζωής μου. Μου έλεγε πάντα ο πατέρας μου ότι υπάρχουν 3 στάδια στη ζωή ενός άντρα. Το πρώτο είναι όταν μικρός να πιστεύει στον Άη Βασίλη. Το δεύτερο, όταν μεγαλώνει, να μην πιστεύει στον Άη Βασίλη. Και το τρίτο, να είναι ο ίδιος τελικά ο Άη Βασίλης. Στα 12 χρόνια της ζωής ενός ανθρώπου είναι τα εξής. 4 χρονών λέει: ο μπαμπάς μου μπορεί να κάνει τα πάντα. 7 ετών λέει: ο μπαμπάς μου ξέρει τα πάντα. 8. Ο μπαμπάς μου δεν ξέρει τελικά και πολλά. Στα 12, ο μπαμπάς μου δεν ξέρει τίποτα. Στα 14, άσε καλύτερα. Όχ, στα 21, όχ, πάλι αυτός μπροστά μου. Στα 25, κάτι θα ξέρει ο μπαμπάς μου για το θέμα αυτό, αλλά όχι και πολλά. Στα 30, θα πρέπει να μάθω τι ξέρει ο πατέρας μου για το θέμα. Στα 35, πριν αποφασίσουμε, καλύτερα να ζητήσουμε τη γνώμη του μπαμπά. Στα 50, τι άραγε να πίστευε ο πατέρας μου γι' αυτό. Και στα 60, τελικά ο πατέρας μου είχε τεράστια εμπειρία. Μετά τα 65, άρε πατέρα, να ζούσες να μιλούσαμε σήμερα οι δυο μας. Και για να σας τελειώσω. Σήμερα λοιπόν είναι η μέρα σας. Να ξέρετε ότι τα παιδιά σας, οι γυναίκες σας, αλλά τα παιδιά σας σας αγαπούν πολύ. Πολύ περισσότερο από ό,τι φαντάζεστε. Προτού πεθάνει ο πατέρας μου, μου κρατούσε το χέρι και μου έλεγε: όσο είμαι εγώ εδώ, να ξέρεις ότι δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα. Όταν πεθάνω, θα λες θα τα καταφέρω μόνη μου. Και αυτό έκανα. Όταν τον ρωτούσα, μπαμπά, πόσο μ' αγαπάς, μου έλεγε όσο το δάκρυ ενός αηδονιού. Δεν μπορούσα τότε να καταλάβω τι εννοούσε. Προσφάτως, διάβασα ότι τα αηδόνια
τα κρίζουν μόνο όταν πεθαίνουν. Ευχαριστώ. Ας ερχόσουν και λίγο μοναχά για ένα βράδυ, να γεμίσεις με φως το φρικτό σκοτάδι, και στα δυο σου τα χέρια να με σφίξεις ζεστά. Ας ερχόσουν για λίγο